Επειδή μας λέτε ότι δεν σας δείχνουμε τα έργα μας, στο τέλος θα μας πείτε ότι δεν κάνουμε και ανακαινήσεις. Πάμε να δούμε ένα διαμέρισμα που μόλις ανακαινήσαμε. Νέα πλακάκια στο δάπεδο. Το πάτωμα από τη στιγμή που ήταν σε πάρα πολύ καλή κατάσταση προτιμήσαμε να μην το ξυλώσουμε, να γίνει τρίψιμο γυάλισμα. Σπατουλάραμε και βάψαμε τους τοίχους. Βάλαμε νέα αλουμίνια θερμοδιακοπής. Νέες πόρτες, φυσικά, σε πολύ ωραία απόχρωση φωτεινή. Νέα ηλεκτρολογική εγκατάσταση εννοείται. Πάμε να δούμε λιγάκι και τον πίνακα εδώ πέρα. Πάμε να δούμε λιγάκι την κουζίνα. Εδώ, soft close αθόρυπα φυσικά. Κάδος και πάτος αλουμινίου. Ωραία μπαταρία. Και επειδή δεν υπάρχει χώρο στο μπάνιο που θα δούμε σε λίγο, δημιουργήσαμε χώρο για πλυντήριο ρούχων. Τοποθετήσαμε λεκάνη χαμηλής πιέσεως με soft close καπάκι, βρυσάκι υγιεινής, χαρτοθήκη. Μέσα στο χώρο του ντους, νέο παράθυρο φυσικά, ανοιγόμενο ανάκληση. Πιστά ραφάκια για να μπορείτε να αποθηκεύετε πολύ ωραία τα σαμπουάν και όλα τα είδη. Κόδωνας επάνω φυσικά για να κάνουμε ένα χαλαρό ντους. Εντυχισμένη μπαταρία και είμαστε έτοιμοι. Και συνεχίζουμε με το υπνοδωμάτιο. Φυσικά και τοποθετήσαμε νέα ντουλάπα. Σχεδιάστηκε για τις ανάγκες του πελάτη. Πάτωμα φυσικά, αφού ήταν σε πολύ καλή κατάσταση, τρίψιμο γυάλισμα και το αγαπημένο μου σημείο. Ακολουθήστε μας για να δείτε τα επόμενα έργα μας. Χρώμα Decor, η αξιόπιστη λύση στις ανακαινήσεις.